Γεια, είμαι η Σοφία και καλώς ήρθατε στο Mind Games, το οποίο προσπαθούμε να μπούμε στο μυαλό των δολοφόνων για να αποφύγουμε πιο dark καταστάσεις. Γι' αυτό κάντε subscribe γιατί δεν θέλετε να χάνετε επεισόδιο και επειδή ήδη ξέρετε για ποιο λόγο είστε εδώ, πάμε να μπούμε στο σημερινό μας story. Σήμερα θα μιλήσουμε για τους Μακάνς και για τις πασίγνωστες διακοπές τους πλέον στην Πορτογαλία το 2007. Αν δεν έχετε ιδέα ποιοι είναι οι Μακάνς, γιατί είναι πάρα πολύ γνωστό το story, θα υπάρξει πάρα πολλή πληροφορία, θα προσπαθήσετε να μην το χάσετε γενικά. Και γι' αυτό το λόγο, επειδή από ό,τι καταλαβαίνετε δεν μπορούμε να φτιάξουμε ένα βίντεο το οποίο θα είναι 2+ ώρες, όχι ότι δεν υπάρχουν και hardcore που θα το έβλεπαν, απλά για να το κάνουμε λίγο πιο εύκολο, most probably θα χωριστεί σε κάποια parts. Η Madeleine Beth McCann γεννήθηκε στις 12 Μαΐου του 2003 και ζούσε στην περιοχή του Leicestershire και πιο συγκεκριμένα στο Rothley. Η Madeleine ήταν ένα πάρα πολύ όμορφο κοριτσάκι, ξανθούλικο με γαλαζοπράσινα μάτια, είχε μια πάρα πολύ χαρακτηριστική σκούρα κοιλίδα στο δεξί της μάτι, στη δεξί της κόρη και ένα σούπερ χαρακτηριστικό σημάδι στην αριστερή της γάμπα. Η Madeleine ήταν το πρώτο παιδί των Μακάνς, οι οποίοι προσπαθούσαν για πάρα πολλά χρόνια να κάνουν παιδάκια, αλλά δεν τα κατάφερναν. Επομένως, με μια εξωσωματική κατάφεραν επιτέλους να κάνουν τη Madeleine και μετά από ένα χρόνο, όπως γίνεται συνήθως σε αυτές τις περιπτώσεις, έκαναν δίδυμα, την Αμελή και τον Σον το 2005. Οι γονείς της ήταν και οι δύο γιατροί και ρωμαιοκαθολικοί. Η μητέρα της, η Kate Marie McCann, γεννημένη το 1968 στο Highton, κάπου κοντά στο Liverpool, γενικότερα σπούδασε σε αρκετά γνωστά ιδρύματα, αποφυτώντας το 1992 με πτυχίο ιατρικής από το Πανεπιστήμιο του Dundee. Γενικά πέρασε λίγο από μευτική και γυναικολογία, είχε και ένα μπρας από αναισθητικά, αλλά δεν κατέληξε να γίνει αναισθησιολόγος, αλλά παθολόγος. Ο Gerald Patrick McCann, γεννημένος επίσης το 1968 στη Γλασκόβη, αποφύτησε από το Πανεπιστήμιο της Γλασκόβης με το πτυχίο της Φυσιολογίας Παύλα Αθλητισμού το 1989. Το 1992 πήρε το πτυχίο της ιατρικής του και το 2002 επίσης απέκτησε το μεταπτυχιακό του από τη Γλασκόβη. Από το 2005 και έπειτα ήταν σύμβουλος καρδιολόγος στο νοσοκομείο Glenfield του Leicester. Οι Μακάνς γνωρίστηκαν το 1993 στη Γλασκόβη και παντρεύτηκαν το 1998. Οι Μακάνς έφτασαν στην Πορτογαλία στις 28 Απριλίου του 2007 με σκοπό να περάσουν 7 νύχτες από τις ανοιξιάτικες διακοπές τους σε ένα χωριό της Πορτογαλίας, το Αλγκάρβε, το οποίο είχε 1000 κατοίκους. Και το ανέφεραν ως τη Μικρή Βρετανία γιατί είχε άπειρα πολλούς Βρετανούς, οι οποίοι είτε ήταν ιδιοκτήτες σπιτιών είτε παραθεριστές. Η οικογένεια λοιπόν των Μακάνς είχαν κάνει κράτηση μέσω της βρετανικής εταιρείας διακοπών Mark Warner Limited και τοποθετήθηκαν σε ένα σπίτι στο 5α Rua Agostinho da Silva, το οποίο ήταν ενός συνταξιούχου δασκάλου από το Liverpool και ήταν ένα από τα πολλά ακίνητα που προφανώς είχε αγοράσει η εταιρεία. Το 5α ήταν ένα διαμέρισμα 2 υπνοδωματίων στο Ισόγειο και ήταν το 5ο τετράγωνο από ένα συγκρότημα το οποίο ονομαζόταν Waterside Village, που βρισκόταν στην περίμετρο του τμήματος του Third True Ocean Club του Mark Warner, της εταιρείας Mark Warner. Οι Μακάνς ήταν σε διακοπές με 7 φίλους και 8 παιδιά στο σύνολο, συμπεριλαμβανομένων και των 3 των Μακάνς. Ο Μάθιου και η Ρέιτσελ Oldfield ήταν ακριβώς δίπλα στο 5B. Η Jane Turner και ο Russell O'Brien ήταν στο 5D και οι Paines μαζί με την Diane Webster ήταν στον πρώτο όροφο. Στη γωνία των Rua Agostinho da Silva και Rua Francisco Gentil Martens, αν το λέω καλά, το 5α, το διαμέρισμα των Μακάνς, ήταν προσβάσιμο από δύο πλευρές. Οι σειρώμενες γυάλινες μπαλκονόπορτες του πίσω μπαλκονιού έβλεπαν στην πισίνα, στα γήπεδα του τένις, στο εστιατόριο τάπας και στο μπαρ του Ocean Club. Η πρόσβαση σε αυτό το μπαλκόνι γινόταν από έναν δημόσιο δρόμο, τη Rua Francisco, η οποία οδηγούσε τέλος πάντων σε μία πύλη και ανέβαινες κάτι σκαλοπατάκια και έφτανες στο μπαλκόνι και eventually στο σαλόνι του 5α. Η μπροστινή πόρτα τώρα του 5α βρισκόταν στο οικόπεδο ακριβώς απέναντι από το Ocean Club, στην Rua da Silva. Τα παιδιά των Μακάνς κοιμόντουσαν σε μία κρεβατοκάμαρα η οποία ήταν δίπλα στην εξώπορτα και την οποία οι Μακάνς κρατούσαν μονίμως κλειδωμένη. Το υπνοδωμάτιο είχε ένα παράθυρο μέχρι τη μέση και κουρτίνες, το οποίο απ' έξω είχε ένα ρολό που προφανώς ασφάλιζε και το χειριζόταν οποιοδήποτε από μέσα. Οι Μακάνς καθ' όλη τη διάρκεια των διακοπών κράτησαν τα παντζούρια και τις κουρτίνες κλειστά, αλλά το δωμάτιο των μικρών είχε ένα παράθυρο
το οποίο έβλεπε στο δρόμο, σε ένα στενό δρόμο τέλος πάντων, και στο χώρο στάθμευσης των κατοίκων του συγκροτήματος, το οποίο χωριζόταν με έναν χαμηλό τοίχο. Η Μάντλιν κοιμόταν σε ένα μονό κρεβάτι δίπλα στην εξώπορτα του υπνοδωματίου και τα άλλα δύο, τα μικρά, κοιμόντουσαν σε κούνιες οι οποίες βρίσκονταν στη μέση του δωματίου και υπήρχε και ένα κρεβάτι ακριβώς κάτω από το παράθυρο. Τώρα, most of the time στις διακοπές τους, οι ενήλικες, κατά τις 8.30 ώρα το βράδυ, τα περισσότερα αν όχι όλα τα βράδια, πήγαιναν στο εστιατόριο των Tapas και πέρναγαν εκεί το χρόνο τους, έχοντας βάλει πλέον τα παιδιά τους για ύπνο κτλ. Και γι' αυτό το λόγο τους βγήκε κιόλας το ψευδόνυμο Tapas 7, το οποίο δεν βγάζει πολύ νόημα γιατί να μην είναι Tapas 9. Αλλά anyways. Την 5η 3 Μαΐου του 2007 είναι η πρώτη τελευταία μέρα των οικογενειακών διακοπών των McCanns. Και το πρωινό ξεκινάει κάπως περίεργα, με την Μάντλιν να ρωτάει τη μαμά της για ποιο λόγο δεν πήγε χθες στο δωμάτιο που έκλαιγε κι αυτή και ο αδερφός της. Το οποίο μετέπειτα βέβαια φάνηκε περίεργο στην Κέιτ, καθώς εκείνο το πρωινό είχε παρατηρήσει κιόλας ότι το τόπ της πιτζάμας της είχε μία μεγάλη καφέ κοιλίδα. Παρ' όλα αυτά, ας πάρουμε εκείνη τη μέρα step by step για να δούμε πώς ακριβώς εξελίχθηκαν τα γεγονότα. Τα παιδιά πέρασαν όπως σχεδόν κάθε μέρα το πρωινό τους στο Kids Club μέχρι να πάνε να δειπνήσουν με την οικογένεια λίγο πριν κατευθυνθούν προς την πισίνα. Η τελευταία γνωστή φωτογραφία της Μάντλιν εκείνη τη μέρα ήταν στις 2:29 το απόγευμα, την οποία την έβγαλε η Kate, και φαίνεται η Μάντλιν η οποία κάθεται στην πισίνα δίπλα στον πατέρα της και τη δίχρονη αδερφή της. Μετά από αυτό τα παιδιά ξαναπήγαν στο Kids Club και κατά τις 6 η ώρα η Kate πήρε τα παιδιά πίσω στο 5α και ο Jerry πήγε για το μάθημα τένις που είχε. Οι McCanns έβαλαν τα παιδιά για ύπνο περίπου κατά τις 7 η ώρα. Η Μάντλιν κοιμόταν με κοντομάνικο με τις ροζ λευκές πιτζάμες της από Marks & Spencer και με το αγαπημένο της λούτρινο το Cuddle Cat. Στις 8.30 οι McCanns έφυγαν από το 5α για να πάνε στο εστιατόριο τάπας του Ocean Club, το οποίο βρισκόταν 55 μέτρα διαγώνια από το 5α, το Ocean Club. Όμως, η πρόσβαση σε αυτό στην πραγματικότητα δεν γινόταν διαγώνια, έπρεπε να βγεις σε έναν δημόσιο δρόμο από το 5α, να περπατήσεις, να περάσεις την πύλη που basically ήταν η πόρτα του Ocean Club και αφού έχεις πλέον πρόσβαση στο Ocean Club να περπατήσεις μέχρι την άλλη άκρη της πισίνας για να πας να κάτσεις στο εστιατόριο τάπας. Η κορυφή του διαμερίσματος 5α ήταν ορατή από το εστιατόριο. Οι πόρτες όμως δεν ήταν, τύπου της μπαλκονόπορτας. Το θέμα τώρα ποιο ήταν, ότι αυτές οι πόρτες κλείδωναν μόνο από μέσα. Δεν μπορούσαν να τις κλειδώσεις απ' έξω. Άρα θα έπρεπε να είσαι μέσα στο διαμέρισμα για να τις κλειδώσεις. Οι McCanns όμως, επειδή ήθελαν ένα διαστήματα να πηγαίνουν να ελέγχουν τα παιδιά τους, αποφάσισαν να τις κλείνουν, αλλά όχι να τις κλειδώνουν. Απλά να έχουν, ξέρω εγώ, κλειστές τις κουρτίνες και κλειστά τα παντζούρια για να φαίνεται κλειδωμένο. Υπήρχε μία πόρτα για την ασφάλεια των παιδιών στο πάνω μέρος των σκαλοπατιών και μία πιο χαμηλή πόρτα στο κάτω μέρος για να τα αποτρέπει από το να βγουν στο δρόμο. Το προσωπικό του θέρετρου είχε αφήσει ένα σημείωμα στο message book του χώρου υποδοχής της πισίνας, το οποίο basically έλεγε ότι η παρέα των McCanns θα είναι booked κάθε μέρα την τάδε ώρα, το τάδε τραπέζι, ξέρω εγώ, και τα τελευταία 4 βράδια των διακοπών τους. Επίσης, αυτό το σημείωμα, άσκοπα θα έλεγα εγώ, είχε γραφτεί το ότι τα παιδιά τους όλων κοιμόντουσαν στα δωμάτια μόνα τους, χωρίς λόγο και ύπαρξη. Παρ' όλα αυτά, όμως, οι McCanns, επειδή είχαν αφήσει τα παιδιά να κοιμούνται μόνα τους, τα παιδιά ήταν πάρα πολύ μικρά και πάει λέγοντας, όπως και οι υπόλοιποι της παρέας τους που είχαν παιδάκια, έφευγαν κάθε μισή ώρα από το τραπέζι για να πηγαίνουν να ελέγχουν ότι όλα είναι ok στο δωμάτιο. Ο Τζέρι πραγματοποίησε τον πρώτο έλεγχο στο δικό του δωμάτιο, ο οποίος έγινε στις 9:05 και πήγε, έλεγξε τα παιδιά κτλ. Όλα φαίνονταν καλά. Το μοναδικό λίγο που του φάνηκε περίεργο ήταν ότι αυτό θυμόταν ότι είχε αφήσει την πόρτα του υπνοδωματίου των παιδιών μισάνοιχτη και τώρα την είχε βρει ορθάνοιχτη. Αλλά από τη στιγμή που όλα ήταν καλά, έφυγε και γύρισε πίσω στο εστιατόριο. Το δεύτερο έλεγχο ήταν να τον κάνει η Kate στις 9:30. Αλλά επειδή ο Μάθιου Oldfield θα πήγαινε να τσεκάρει και τα δικά του παιδιά εκείνη την ώρα, προσφέρθηκε να τσεκάρει και τη Μάντλιν με τα δίδυμα. Που εγώ αν ήμουν μάνα, καλά, εγώ αν ήμουν μάνα δεν θα τα άφηνα ξεκλείδωτα, αλλά τέλος πάντων δεν θα άφηνα τα παιδιά μόνα τους. Anyway,
Άλλο story. Anyways, πάει ο Μάθιου Oldfield να τσεκάρει λοιπόν τα παιδιά. Αυτός βλέπει ορθά ανοιχτή επίσης πάλι την πόρτα, ενώ ο Τζέρι την είχε κλείσει. Αλλά αφού δεν άκουσε κανένα θόρυβο, έφυγε από το 5α, χωρίς την πραγματικότητα να μπει μέσα, να τσεκάρει ότι τα παιδιά όλα είναι εκεί, ότι όλα είναι καλά. Η Κέιτ έκανε το δικό της έλεγχο στο 5α κατά τις 10 η ώρα το βράδυ. Μπήκε λοιπόν κλασικά, όπως και όλοι οι υπόλοιποι τις προηγούμενες φορές, από την μπαλκονόπορτα. Παρατήρησε και η ίδια για άλλη μια φορά ότι η πόρτα είναι ορθά ανοιχτή και εκεί που πήγε να την κλείσει, ένιωσε ότι η πόρτα έκλεισε με δύναμη. Λες και κάτι την έσπρωξε. Επομένως ξανανοίγει την πόρτα και διαπιστώνει ότι το παντζούρι, αυτό που ήταν κλειστό με κλειστές κουρτίνες και λαμπαραμένο καθ' όλη τη διάρκεια των διακοπών, ήταν ορθά ανοιχτό, άρα τύπου ρεύμα έκλεισε την πόρτα. Εκεί λοιπόν προβληματίζεται, κατευθείαν το μάτι της πάει πάνω στα παιδιά και διαπιστώνει ότι στο κρεβάτι της Μάντλιν υπάρχει ακόμη το λούτρουνο, το candle cut και η κουβέρτα, αλλά η Μάντλιν δεν είναι πουθενά. Και τρέχοντας λοιπόν φεύγει έξω να επιστρέψει στο εστιατόριο Τάπας, φωνάζοντας ότι η Μάντλιν έφυγε και ότι δεν είναι πουθενά. Ότι κάποιος την πήρε, ρε παιδί μου. Ότι άφησε η άλλη τώρα τα δίδυμα και πήγαινε και ούλιαζε και έτρεχε, που ήταν πόση απόσταση, ξέρω εγώ. Γύρω στις 10 και 10, ο Τζέρι είπε στο φίλο του, τον Μάθιου Oldfield, να πάει να πει στη ρεσεψιόν για την εξαφάνιση της Μάντλιν και μέχρι περίπου τις 10:30 το θέρετρο ενεργοποίησε το πρωτόκολλο αναζήτησης εξαφανισμένου παιδιού. 60 άτομα από το προσωπικό και επισκέπτες έψαχναν τη Μάντλιν μέχρι τις 4:30 ώρα το πρωί, γιατί απλά πίστευαν ότι έχει φύγει και βρίσκεται κάπου στο θέρετρο. Η Τάνερ λοιπόν είχε φύγει από το εστιατόριο λίγο μετά το Τζέρι, ο οποίος στις 9 και 5 είχε πάει να κάνει το δικό του τον έλεγχο. Όταν εκείνη πήγαινε, αυτός επέστρεφε και τον πέτυχε στο δρόμο. Η Τάνερ είπε στην αστυνομία ότι κατά τις 9 και 4, όταν έφευγε δηλαδή, διαπίστωσε ότι υπήρχε ένας άντρας ο οποίος κουβαλούσε ένα κοριτσάκι στην αγκαλιά του στη διασταύρωση του Ρούα Φρανσίσκο και Ρούα Ντα Σίλβα, ο οποίος φορούσε ένα μπεζοχρυσό παντελόνι και ένα σκούρο σακάκι. Ήταν λευκός, μελαχρινός, με ύψος περίπου 1,70, νοτιοευρωπαϊκής ή μεσογειακής εμφάνισης, 35 με 40 ετών. Το κοριτσάκι που φορούσε ανοιχτόχρωμα ρούχα είχε επίσης, και καλά στο τέλος της πιτζάμας, είχε κάποιες μανσέτες οι οποίες έμοιαζαν πάρα πολύ με τις Μάντλιν, και η Τάνερ είπε γενικά ότι δεν της φαινόταν σαν τουρίστας ο συγκεκριμένος, τον οποίο από ό,τι φάνηκε τον παρατηρούσε για αρκετή ώρα, καθώς είδε ότι κατευθυνόταν προς την ανατολική πλευρά της περιοχής, απομακρυνόμενος από εκεί που ήταν το πάρκινγκ για τα αυτοκίνητα, δηλαδή από την μπροστινή πλευρά του 5α. Σύμφωνα με την Γκέιτ, η Τάνερ διαβίβασε όλες αυτές τις πληροφορίες στην αστυνομία απευθείας με το που ανακηρύχθηκε η εξαφάνιση της Μάντλιν, αλλά η αστυνομία δεν της διέδωσε πουθενά μέχρι τις 25 Μαΐου. Από τις 3 Μαΐου στις 25. Δηλαδή, αν ένας άντρας με αυτή την περιγραφή όντως ήταν αυτός ο οποίος είχε απαγάγει τη μικρή, πέρασαν άπειρες μέρες τις οποίες θα μπορούσε να έχει φύγει και να έχει πάει οπουδήποτε αλλού. Αυτό το παιδί. Η θέαση αυτή της Τάνερ έγινε σημαντική, γιατί πρώτον παρήχε στην αστυνομία ένα time frame του πότε θεωρητικά έγινε η απαγωγή, αλλά επιτέλους και έναν θεωρητικό ύποπτο. Επίσης η Τάνερ δήλωσε ότι σε αυτό το περαδόθο της, στο δωμάτιό της, είχε συναντήσει τον Τζέρι και είχε μιλήσει μαζί του και είχε συναντήσει και έναν άλλον Βρετανό τουρίστα, με τον οποίο υποτίθεται ότι πάλι είχε πει 2 κουβέντες. Το περίεργο όμως της υπόθεσης είναι ότι κανένας από τους δύο, ούτε ο Τζέρι ούτε ο άλλος, θυμόντουσαν να την έχουν δει και να της έχουν μιλήσει. Κάτι το οποίο σύγχυσε πάρα πολύ την αστυνομία, διότι εκείνος ο δρόμος ήταν πάρα πολύ στενός. Αν κάποιος παίρνει δίπλα σου, δεν υπήρχε περίπτωση να μην το έπαιρνες χαμπάρι, πόσο μάλλον κάποιος ο οποίος είναι και γνωστός σου. Γι' αυτό το λόγο κατηγόρησαν την Τάνερ ότι απλά επινόησε τη θέαση. Συγγνώμη, δεν θυμόντουσαν 2 άτομα που την είδαμε. Δεν θυμόντουσαν 2 άτομα. Είναι σαν να περνάω εγώ έτσι και εσύ έτσι, και εγώ να μην θυμάμαι ότι ήσουν εκεί. Πώς γίνεται αυτό? Okay. Αργότερα όμως το 2013 επιβεβαιώθηκε ότι ο άνθρωπος βρετανικής καταγωγής που είχε δει η Τάνερ εκείνη τη νύχτα ήταν όντως ένας άλλος τουρίστας, ο οποίος μόλις είχε παραλάβει το δικό του μωράκι από το βρεφονιπιακό σταθμό που είχε το θέρετρο. Το οποίο τύχανε να φοράει πάνω κάτω τις ίδιες πιτζάμες με αυτά που φόραγε η Μάντλιν, και η Scotland Yard, για να επιβεβαιώσει ότι όντως αυτός δεν ήταν ο actual δράστης, του φόρεσαν, ξέρω εγώ, πάνω κάτω ακριβώς τα ίδια ρούχα που είχε πει η Τάνερ ότι
Τον είχε δει, τον έβαλαν να κάτσει ακριβώς στην ίδια πόζα και διαπίστωσαν ότι δεν είχε καμία σχέση με την απαγωγή. Περίπου 460 μέτρα μακριά από το σπίτι των Μακάνς, ο οποίος απομακρυνόταν από το Ocean Club και κατευθυνόταν προς την παραλία. Την κατεύθυνση που είχαν δει εκείνο το βράδυ τον άντρα με το παιδάκι να κατευθύνεται. Κάτι το οποίο έκανε πλέον σίγουρο ότι οι Μακάνς ήταν ύποπτοι για τη δολοφονία του παιδιού τους, ως αποτέλεσμα κάποιου ατυχήματος, αφού πιθανά την είχαν ναρκώσει κιόλας για να κοιμηθεί.